Να υποδεχτούμε τον Γιώργο Μαγαλεκίδη. Έλα, έχουμε τον Ανδρέα και τη Δήμητρα. Ελάτε εδώ να μας εκπαιδεύσετε. Τι κάνουμε? Καλώς ήρθατε. Γεια σου, Ανδρέα. Γεια σου, Δήμητρα. Γεια σου, Δήμητρα. Αυτά είναι. Πόσο γυμνασμένοι είστε όλοι. Και εσύ τώρα άρχισες και γυμνάζεσαι. Με παρέσυρες. Τι θα δούμε σήμερα? Ωραία, σήμερα για πρώτη αποκλειστική τηλεοπτική μετάδοση. Τέλεια. Παγκύπρια. Θα παρουσιάσουμε ένα μικρό μέρος του Factor F. Τι είναι? Το Factor F είναι, όπως βλέπετε εδώ, είναι κυκλική προπόνηση. Ναι. Το Factor F μοιράζεται σε δύο κομμάτια, 2,5 ώρα, ξεχωριστά. Είναι οι μάντες αιώρησης, ναι, που είναι το suspension training. Αυτό που τράβαγα εγώ τώρα. Με τους μάντες, ναι. Και είναι και η κυκλική προπόνηση, το circuit training. Που είναι η κυκλική προπόνηση που θα κάνουμε εμείς σήμερα. Εμείς σήμερα θα δείξουμε το ένα μέρος. Άλλη φορά μπορούμε να παρουσιάσουμε και το suspension training. Και έρχεται από το εξωτερικό αυτό. Ναι, έρχεται από την Αργεντινή. Είναι πρόγραμμα της Radical Fitness. Εντάξει, θα το δείτε τώρα και αυτό είναι πολύ θετικό γιατί μέσα σε ένα μισάωρο πολλοί κόσμος δεν έχει χρόνο να πάει στο γυμναστήριο και όλα αυτά. Με αυτό το πρόγραμμα ένα μισάωρο μπορείς να δουλέψεις όλο σου το σώμα, αερόβια, αναερόβια, δύναμη, ναι, και μέσα σε ένα μισάωρο να είσαι δικαιωμένος. Τέλεια, πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, απλά πρώτα θα δείξουμε λίγο τις παραλλαγές των ασκήσεων. Ναι, βέβαια. Γιατί θα μπούμε ο καθένας μας σε ένα σταθμό. Ναι. Ωραία. Πρώτος σταθμός μας είναι εδώ. Έχουμε... Πώς το λέμε αυτό? Αυτό είναι κοπηλατική με λάντζες. Κοπηλατική με λάντζες, μάλιστα. Ταυτόχρονα έχουμε λάντζες με κοπηλατική. Το γόνατο δεν ξεπερνάει τη μύτη του ποδιού όμως. Εντάξει, τεχνικά σημεία. Εδώ. Ωραία. Το καταλάβαμε, έτσι? Ναι. Δεύτερος σταθμός μας. Το μποζού. Το μποζού. Μ' αρέσει πάρα Το μποζού έχει αστάθεια. Μπορούμε να βελτιώσουμε την ισορροπία μας. Γυμνάζει και τις γάμπες αυτό. Ναι, όλα. Λόγω της αστάθειας του functional training ενεργοποιούνται και άλλες μικρές ομάδες. Ναι. Εκτός από αυτή που δουλεύουμε. Ωραία. Είμαστε εδώ κάτω. Πάμε squat. Και πιέσεις όμως προς τα πάνω. Αργά squat. Και πιέσεις όμως προς τα πάνω. Με αγχώνει λίγο τον μποζού. Όχι. Σιγά σιγά θα τα καταφέρουμε. Εδώ πάμε. Εδώ. Στα γόνατα. Σιγά σου. Προσοχή εδώ και έχει τρίκ. Έχουμε κάμψη. Είναι βαριά αυτή η μπάλα, μην τη βλέπετε έτσι. Κάμψη και 4 γόνατα. Α, καλά. Έχεις τρελαθεί, εσύ δεν είσαι καλά. Αλλαγή και 4. Σήμερα νομίζω... Εδώ σε θέλω τώρα. Εδώ. Εδώ. 10 κιλά, όπως βλέπετε, είναι αυτό το σακίδιο. Και έχουμε στον ώμο και πίσω. Στον ώμο και πίσω. Ακουμπάει κάτω. Χοπ. Κάτω. Παρατηρώ ότι δεν ακουμπάς το γόνατο, Ναι, δεν ακουμπάς. Όχι. Είναι προβολή του γονάτου. Ωραία. Εγώ πάλι παρατηρώ ότι πρέπει να κάνουμε lock. Εδώ είναι μια παραλλαγή που θα δείξουμε. Επειδή υπάρχουν πολλά είδη άσκησης, μια παραλλαγή που θα κάνει η Δήμητρα είναι με το kettlebells. Έχουμε squat και μπροστά. Πρόταση για τους ώμους. Squat. Hop. Εύκολο. Ανδρέα, πάμε να δείξουμε τους κοιλιακούς. Γιατί, και για πίσω ξεκινάμε από εδώ. Να είμαι λίγο εδώ κοντά σου, Ανδρέα, για να ακούγεσαι. Ναι. Τεντώνει. Παίρνουμε την πάνω. Ναι. Εύκολο. Πανεύκολο. Πάμε να δείξουμε το... Απλό. Ναι, απλό. Ωραία. Τώρα... Λίγο πιο πίσω. Ωραία. Εδώ είναι το αερόβιο, το διασκεδαστικό. Μάλιστα. Μέρος. Έχουμε το λάστιχο που κρατάει αντίσταση. Ναι. Πάμε για να δείξουμε. Τρέχουμε, ακουμπάμε στο έδαφος και πηδάμε πίσω. Το ίδιο. Μπράβο. Τρέχουμε, ακουμπάμε και πίσω. Εντάξει. Δείξαμε απλά. Έχουμε η μουσική θα είναι με διάφορες ηχητικά εφέ. Θα χτυπάει κόρνα και θα αλλάζουμε σταθμό για να έχουμε... Εμένα μετά με Όταν θες. θα αλλάζουμε σταθμό, τώρα πρέπει να το κάνουμε και αυτό εμείς.
Ναι, τώρα θα κάνουμε το ζέσταμά μας και θα μπούμε. Είναι πρώτος σταθμός, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος, πέμπτος, έκτος. Πού να τα θυμάμαι τώρα όλα αυτά, πρέπει να ξεκινήσουμε σωστά. Ο Βαγγέλης να ξεκινήσει από εδώ. Που είναι το... Τρέχω εγώ. Ναι. Είμαι σίγουρος. Απλά τώρα θα κάνουμε Μαχαλικίδης, δε. Όποτε έχετε εδώ πέρα. Είστε με τα καλά σου και μου. Μισό λεπτό γιατί... Έλα ξεκινήσει από εδώ. Κοπηλατική με λάντσες. Εδώ. Εντάξει. Μάλιστα. Τώρα θα πάμε για ζέσταμα όμως. Περιμένετε. Θα κάνουμε ένα μικρό ζεσταματάκι. Μισό λεπτό να μην κάνω αυτό. Όχι, ελάτε εδώ ημικύκλιο. Θα κάνουμε ένα πολύ μικρό ζέσταμα. Ναι. Και να ξεκινήσουμε. Δεν φόρεσα σορτσάκι πάλι. Ήρθα με τα αθλητικά. Αραιώσε λίγο, ανοίγουμε. Ωραία. Λίγο δυνατά η μουσική και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε παλαμάκια για να δούμε. Αυτό είναι. Έτσι, μπράβο. Εισπνοή. Εκπνοή. Πάμε στο πλάι, χέρια ψηλά. Πάνω. Ωραία. Έτσι, μπράβο. Αργά κάτω. Αλλαγή. Έτσι, μπράβο. Μία τελευταία. Πάνω. Έτοιμοι. Επιτόπιο τροχάδι. Χέρια, πόδια προς τα πίσω. Έτσι, μπράβο. Πώς είμαστε? Αγγέλη. Έτσι, μπράβο. Τώρα θέλω γόνατα ψηλά. Έτοιμοι, ένα λάξ, ένα και ένα. Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία είμαστε. 4, 3, 2. Πάμε φτέρνε πίσω, χαλαρά. Έτσι, μπράβο. Ωραία, ακόμη λίγο. Ωραία, μην επί τόπου, πάμε χέρια ψηλά. Για τρικέφαλο προσπαθήσω. Χέρι μπροστά. Τράβηξε. Το άλλο χέρι. Πάμε μπροστά. Ωραία. Κάναμε το μικρό μας, πολύ μικρό ζέσταμα λόγω του περιορισμένου χρόνου. Αυτό ήταν το ζέσταμα. Πολύ μικρό λόγω του χρόνου μας. Και τώρα ξεκινάμε. Εγώ πάω σταθμούς μας. Πάω στη βάση μου, να ετοιμαστώ. Με το που λέω θα το ακούσετε κι εσείς, απλά θα υπενθυμίσω ότι ξεκινάμε. Κάνω, είπαμε. Έχουμε, πιο πίσω. Εδώ, έλα εδώ. Εκεί. Ναι, για να φαίνεται η κοπέλα. Ναι. Κοπηλατική εδώ. Εδώ, ταυτόχρονα. Κοπηλατική και πού τρέχω. Τρέχω μέχρι εκεί που φτάνω. Εσύ μέχρι εδώ που θα σε τραβήσει στο σκηνή. Είναι περιορισμένος ο χρόνος μας τώρα. Εντάξει. Αντρέα, τρώω λίγο. Έτοιμοι. Ναι. Πάμε, το επόμενο κομμάτι. Ξεκινάμε. Περιμένουμε. Να ακούσουμε το εφέ. Είμαστε έτοιμοι, δύναμη στη μουσική. Ready? Πάμε για functional training. Περιμένετε. Ξεκινάμε. Πίσω. Έτσι, μπράβο. Τρέξε. Πολύ ωραία. Δώσε. Πάμε. Ψηλά. Έλα. Ακούμπα. Πάνω. Έτσι. Πάμε Τάσο. Δώσε. Πολύ ωραία. Μια χαρά. Ψηλά. Πάμε. Αλλαγή. Πάμε κυκλικά. Εδώ. Έτοιμοι. Περιμένουμε να ακούσουμε τον ήχο. Πάμε, let's go. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Πάμε.
Έτσι. Πάμε. Κάτω. Πάνω. Ωραία. Αυτό στο σταθμό εδώ βλέπουμε την ισορροπία που έχει ο Τάσος και πιέζει προς τα πάνω. Σκοτ. Ωραία, αλλαγή. Έλα εδώ. Τι κάνω τώρα? Πάμε. Κάμψεις, αλλαγή μπάλας. Έτοιμοι. Φύγε. Πάμε. Πάνω. Μπράβο Βαγγέλη. Αλλαγή χεριού. Μπράβο, ναι. Τάσο. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία. Πάμε. Μπράβο Βαγγέλη. Αλλαγή. Αλλάζουμε. Σολό μου, έλα σου. Μπράβο. Τι κάνεις τώρα, Τζορ? Εδώ. Και το ένα. Πάμε. Το ένα κάνω. Στο πάνω αλλάζεις χέρι. Πώς το κάνω το ένα? Έλα δεις. Λάζεις. Πίσω. Ακουμπάει. Πίσω. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Βλέπουμε την κίνηση εδώ. Πολύ ωραία. Έτσι. Πετάει η ομάδα, πετάει. Πολύ ωραία. Πάμε Τάσο. Έτσι, μπράβο. Αλλάζουμε, πάμε γρήγορα. Κύκλο, όπως είμαστε. Εδώ. Ωραία. Τι κάνω εδώ? Τι κάνω, πάω και πηδάω? Πρώτα σκύβω, μετά πηδάω, δεν θυμάμαι. Πάμε. Έτσι, μπράβο, ναι, πολύ καλά. 4 γόνατα. Τρέξε. Εδώ στα γόνατα κάνω. Αλλαγή. 4. Πάμε. Έτσι. Τζομπ. Μπράβο, Τάσο. Δώσε. Μπράβο. Πολύ ωραία. Αυτό είναι. Πάμε. Πολύ ωραία. Αλλάζουμε. Τελευταία άσκηση. Έτοιμοι. Τι κάνω εδώ, ναι? Πιάσου το δούρο. Στυλιαγούς. Τι κάνω? Έτοιμοι. Τελευταίο. Σκουότ και πιέσεις προς τα πάνω. Πάμε. Δώσε. Έτσι. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Για να το Τάσο. Κουραστήκαμε. Έτσι, μπράβο. Κάτω. Ακόμη λίγο. Πολύ ωραία. Ωραία. Μπράβο σας. Δόξα τω Κύριο. Ω, Παναγιά μου. Χριστέ και Παναγιά. Δεν τον θέλω άλλο. Κάναμε ένα κύκλο τώρα. Μα τι κύκλο? Μας διόντας Ένα 5 λεπτό. Κάναμε ένα κύκλο. Και ο Τάσος βγήκε νοκάουτ. Τέλος, κάθε φορά που έρχεσαι, Κάναμε θα ένα το πέσω κύκλο. ξερός. Και αυτό είναι το πρώτο μέρος. Και δεύτερο. Γρήγορο ζέσταμα σου λέμε Χαλεκίδης. Για μου δεν έχουμε όλοι το δικό στο σώμα και τις αντοχές. Μα είπαμε ότι θα μπούμε σε ρυθμούς τώρα να τα φτιάξουμε όλα. Γεια μου, μα τι νομίζεις ότι είμαστε? Ο Σιλβέστερ Σταλόνε.
Νερό. Έχω δρόσει, θα βάλουμε Θεέ και μου. Λοιπόν, Γιώργο, πέρα όμως από την κούραση, είναι να πέσουμε και κάτω. Ένιωσα όντως τους μύες μου να ξυπνάνε. Ενεργοποιούνται όλες οι νοικές ομάδες. Λόγω της κυκλικής προπόνησης που βλέπετε, μπορούμε να δουλέψουμε και θέμα δύναμης και θέμα ευληγησίας και θέμα ισορροπίας που είδατε στο ποζού, που είναι κινήσεις που τις έχουμε στην καθημερινή μας ζωή και μπορούμε να τις βελτιώσουμε μέσω της κυκλικής προπόνησης. Τώρα, αν θέλω εγώ να έρθω να σε βρω, εκεί που κάνεις όλο αυτό το πράγμα, πού μπορώ να σε βρω? Τα είπαμε πολλές φορές. Δεν πειράζει, να το ξαναπούμε. Γιατί να μην το Σε ξαναπούμε? όλα τα επιλεγμένα γυμναστήρια που έχει Radical Fitness στην Κύπρο είναι πάρα πολλά. Απλά εμείς βρισκόμαστε στη Λεμεσό, στο Μαχαλεκίδη Fitness and Dance. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσουμε όλους. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πως Συγγνώμη, πεθάνατε. δεν μπορώ να μιλήσω. Έχουμε να βγάλουμε ακόμη μια μισή ώρα εκπομπής. Να δω πώς θα γίνει αυτό. Μαχαλεκίστε για όλα. Δεν Εγώ, αν ξέρετε. μας πιάσει η καρδιά μας, έχουμε Εγγύηση και λίγο στη πρώτη γυμναστική. βοήθεια. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ που σας κάνετε μαζί. Να είστε καλά. Μέχρι να Δήμητρα, ξεπεράσουμε. Ανδρέα. Ευχαριστούμε, Δήμητρα και την Ανδρέα.